μεγάλη διάκριση των Άργο στη Ρωσία. Ποιοι τους βράβευσαν. Καριέρα πρώτα στο εξωτερικό και μετά στην Ελλάδα. Αποκλειστική συνέντευξη. Πάμε τώρα στο συγκρότημα των Άργο, που από το πουθενά κάνουν διεθνή καριέρα στη Ρωσία. Το τραγούδι με το οποίο εμφανίστηκαν στη Eurovision ερμηνεύτηκε και βραβεύτηκε από ρωσική χοροδία, παρακαλώ, στην Παγκόσμια Ολυμπιάδα Χοροδίας. Η Αναστασία Αργυριάδου τους συνάντησε και μοιράστηκαν μαζί μας την ανέλπιστη αυτή επιτυχία τους. Ήταν 250 οι συμμετέχοντες από 33 χώρες. Η χοροδία που επέλεξε το δικό μας τραγούδι ήταν η Common Touch, αυτή η ομάδα χοροδίας από τη Ρωσία. Βλαδίμηρε, φαντάζομαι ότι θα ζήτησαν κάποια δικαιώματα. Ναι, ήρθαν σε επαφή μαζί μας και εμείς με την IP και από εκεί και πέρα τα βρήκαμε μεταξύ τους. Δώσαμε όλα τα δικαιώματα να κάνουν ό,τι θέλουν το τραγούδι. Κοιτάζω πίσω, μα προχωράω εμπρός. Σκούμε το πρωί, τσατεύω τα παιδεία. Έχει αλλάξει η ζωή τους μετά τη Eurovision. Πώς είναι η ζωή μετά τη Eurovision, Κωνσταντίνε? Εμείς επιστρέψαμε στις υποχρεώσεις μας πρώτα εδώ πέρα, αυτές που είχαμε και πριν από τη Eurovision. Παράλληλα, είμαστε τόσο χαρούμενοι τώρα που για την καινούργια μας δουλειά που κυκλοφόρησε λίγες